σχεδόν παγκόσμια, αφού για τους περισσότερους ανθρώπους Θεός τους είναι το χρήμα και ναοί τους τα πορτοφόλια τους και τα χρηματιστήριά τους. Το χρήμα είναι μία δύναμη. Εύκολα θα συμφωνήσουν σχεδόν όλοι ότι το χρήμα είναι δύναμη, γιατί σε αυτό ανήκει μεγάλο μέρος του εαυτού τους. Εάν κάποιος προσέξει και κοιτάξει με προσοχή τη λογική του σύγχρονου σημερινού ανθρώπου, θα δει με τρόμο εάν είναι καθαρός στην καρδιά ή με γέλια εάν είναι μοχθηρός στην καρδιά, πως οι περισσότεροι άνθρωποι κατάντησαν να είναι λογικές μηχανές. Δηλαδή, είτε κάθονται είτε βαδίζουν, είτε κοιμούνται είτε είναι ξύπνοι, είτε έχουν είτε δεν έχουν, παραμιλούν συνεχώς χρήμα, χρήμα, χρήμα. Για να το αποκτήσουν τρέχουν παντού, σε δουλειές, σε μάγους, σε θετικιστές, στους Αγίους, στις προσευχές, όπου μπορούν, είτε τίμια, είτε με άτιμα μέσα. Μια κραυγή βγαίνει μέσα από το βαθύ είναι των ανθρώπων της εποχής μας. Λεφτά, λεφτά. Κατάντησε το κεφάλι των ανθρώπων μπλοκαρισμένη μηχανή που οποιοδήποτε πλήκτρο κι αν πατήσεις ζητάει λεφτά. Γιατί έχει μέσα του μια αρρωστημένη ιδέα. Έχει μέσα του μια αρρωστημένη πίστη και πεποίθηση πως αν έχει λεφτά, μόνο τότε η ζωή του θα είναι καλή. Μόνο τότε η ζωή του θα είναι ωραία. Και χάνουν όλη τη ζωή τους σε μια μόνιμη θυσία, στο κυνήγι του χρήματος. Άλλη μία από τις υψηλότερες και τις πιο περιζήτητες δυνάμεις στην εποχή μας είναι η δύναμη της γνώσης. Η γνώση είναι δύναμη, παραδέχονται όλοι από κοινού. Ναι, μέσα στις γνώσεις υπάρχουν πολλές δυνάμεις. Αναμειγνύονται πάρα πολλές δυνάμεις. Υπάρχουν όμως γνώσεις που δαιμονοποιούν τον άνθρωπο, τον κάνουν έκτρωμα. Και πολλές φορές αυτό δεν φαίνεται. Υπάρχουν γνώσεις που τον κάνουν ανέστητο και άπιστο. Γνώσεις που τον κάνουν να περπατά στο δρόμο της απώλειας θεληματικά. Γνώσεις που τον κάνουν εγωιστή. Γνώσεις που καταστρέφουν αυτή την ψυχή τους. Γνώσεις που ψάχνουν μια θαυμάσια δύναμη και την ψύχουν αυτή τη θαυμάσια δύναμη της ευαισθησίας τους. Γνώσεις που παραδίδουν τον άνθρωπο στα χέρια σκοτεινών δυνάμεων. Ασφαλώς υπάρχουν και γνώσεις που οδηγούν τον άνθρωπο στη ζωή, στην πίστη, στην ευγενική εκείνη πίστη, στην χαρά, στην αγάπη, στη συμπάθεια, στην αγιότητα, σε νου καθαρό, σε καρδιά ελεύθερη. Όμως, στην εποχή μας, οι άνθρωποι δέχονται γνώσεις χωρίς επίγνωση ότι αυτές είναι δυνάμεις. Χωρίς διάκριση, χωρίς γνώση για το πού θα τους οδηγήσουν οι γνώσεις που μέσα τους δέχονται. Μοιάζουν οι άνθρωποι με δοχεία που δεν γνωρίζουν ότι το περιεχόμενο που πέφτει σε αυτά τα δοχεία θα τα καθορίσει σαν χρήσιμα ή άχρηστα ή επικίνδυνα δοχεία. Θα ήταν σωστό να ονομάζουμε γνώση μόνο εκείνη την γνώση που καλλιεργεί τον άνθρωπο κάνοντάς τον άνθρωπο και ευλογημένο όν. Και πάλι, θα ήταν σωστό να ονομάζουμε γνώση μόνο εκείνη την γνώση που καλλιεργεί τον άνθρωπο κάνοντάς τον άνθρωπο και ευλογημένο όν. Δεν θα έπρεπε να ονομάζουμε γνώσεις όλα εκείνα που μεταλλάσσουν
εσωτερικά τον άνθρωπο από ευλογημένο όν σε κτήνος, σε μια μηχανή ρουτίνας, και τον κάνουν εκφραστή μισανθρωπιάς και υπερέτει κάθε αδικίας. Όπως όμως κι αν έχει η κατάσταση, η γνώση και οι γνώσεις είναι δυνάμεις που υπηρετούν και εκφράζουν πλήθος δυνάμεων και ταυτόχρονα υπηρετούνται και εκφράζονται από πλήθος δυνάμεων του ορατού και του αόρατου κόσμου. Ο Θεός είναι δύναμη και έφτιαξε τα πάντα δυνάμεις. Ζεις σε ένα κόσμο δυνάμεων. Έρχομαι τώρα να μιλήσω για μια πολύ μεγάλη δύναμη. Ορισμένοι άνθρωποι έχουν την εξουσία να αποφασίζουν τι είδους γνώσεις θα λάβουν μέσα στο νου και στις καρδιές τους τα νέα μας παιδιά, οι νέες γενιές. Ποιος είναι αυτός που αντιλαμβάνεται το ύψος αυτής της δύναμης, αυτής της εξουσίας που την κρατάνε στα χέρια τους άνθρωποι? Μόνο ο άνθρωπος που γνωρίζει τι εργάζεται ο λόγος στην οντολογική ολότητα του ανθρώπου, αυτός αντιλαμβάνεται σωστά και το ύψος αυτής της δύναμης. Άνθρωπος που θα αναγνώριζε τη σπουδαιότητα της πιο πάνω γνώσης, θα προτιμούσε αυτή την εξουσία από την εξουσία να αναστήσει πολλούς μα πολλούς νεκρούς. Νομοθέτες και ανθρώπινοι νόμοι μπορούν να γίνουν εκφραστές της θεϊκής δικαιοσύνης, δύναμη υψηλή, αλλά και η δικαιοσύνη που επιβάλλουν έχει ύψος ισότητας, δικαίου και αλήθειας. Αλλά μπορούν να γίνουν και νόμιμοι καταπιεστές και εμπαιχτές όταν διαφθείρονται, οριοθετούνται και υποχρεώνονται να υπηρετούν δυνάμεις ξένες προς την νομική υποχρέωση στην οποία δεσμεύτηκαν. Ποιος τώρα μπορεί να αρνηθεί ότι όλα αυτά είναι δυνάμεις οι οποίες υπηρετούν δυνάμεις και υπηρετούνται από δυνάμεις? Όλη αυτή η ζωή μας, εσωτερικά και εξωτερικά, είναι δυνάμεις. Ο Θεός είναι δύναμη και έφτιαξε τα πάντα σαν δυνάμεις. Τα πάντα είναι δυνάμεις και σαν δυνάμεις που είναι, εκφράζουν και υπηρετούν δυνάμεις, αλλά και εκφράζονται από τις δυνάμεις. Βλέπε τι δυνάμεις υπηρετείς εσύ, βλέπε τι δυνάμεις εκφράζεις εσωτερικά και εξωτερικά την κάθε στιγμή της ζωής σου, διότι αυτά δεν είναι παιχνίδια. Αυτά